Μόλις φούλαρα το τεπόζιτο και ξεκινάω σήμερα σε μια ειδική καταδρομική αποστολή με σκοπό να δοκιμάσω και να γευτώ το διάσημο μπέργκερ στη λίμνη Κερκίνη. Άρα 500 χιλιόμετρα διαδρομή για 5 ευρώ μπεργκεράκι. Η διαδρομή θα έχει πολύ εθνική οδό, αλλά εντάξει, δεν με πειράζει. Άλλωστε ο σκοπός, είπαμε, είναι ειδικός. 500 χιλιόμετρα πήγαινε έλα, Λάρισα Κερκίνη, για να δοκιμάσω το μπέργκερ αξίας 5 ευρώ, που από ό,τι είδα το κρέας του είναι από βουβάλι. Το βουβαλίσιο μπέργκερ 5 ευρώ, σε απόσταση πήγαινε έλα 500 χιλιόμετρα. Η ώρα είναι 9 το πρωί, ξεκινάω 9 το πρωί, πρέπει να είναι 3 ώρες το ταξίδι μέχρι τη λίμνη Κερκίνη και θα δούμε πώς θα πάει αυτό. 500 χιλιόμετρα riding για το βουβαλίσιο μπέργκερ των 5 ευρώ στην καντίνα σημειωτέο της λίμνης Κερκίνης, στην Κομόπολη, στο χωριό της Κερκίνης. Η αλήθεια είναι τώρα βέβαια ότι αυτό είναι η αφορμή για να ταξιδέψω με τη μηχανή. Άρα μικρές αφορμές έτσι και προκλήσεις προκειμένου να κάνουμε το χόμπι. Σήμερα, εκτός από την πρόκληση των 500 χιλιόμετρων διαδρομής για το μπέργκερ, το βουβαλίσιο των 5 ευρώ από τη Λάρισα στην Κερκίνη, μια μεγάλη πρόκληση είναι και η διαχείριση των θερμοκρασιών, γιατί είναι τώρα περίοδος που το πρωί είναι αρκετά κρύο, πλησιάζει κοντά στους 5-6 βαθμούς η πρωινή θερμοκρασία και το μεσημέρι φτάνει στους 20, οπότε είναι λίγο έτσι δύσκολο. Τώρα, για να πω την αλήθεια, βλέπω εδώ 9 στο Κατράν, θερμοκρασία εξωτερική, αλλά επειδή ξέρω ότι είναι συνήθως 1 με 2 βαθμούς πιο ψηλά αυτή που δείχνει, είμαστε κάπου στους 7 βαθμούς τώρα και αργότερα είμαι σίγουρος ότι θα πιάσω τους 20, τουλάχιστον εδώ στην επιστροφή στη Λάρισα. Άρα η όλη αυτή η διαχείριση τώρα του κρύου από τους 7 στους 20 είναι λίγο κάπως. 500 χιλιόμετρα για ένα βουβαλίσιο μπέργκερ, το οποίο από ό,τι είδα στον κατάλογο του στο ίντερνετ κοστίζει 5 ευρώ. 500 για 5. Λοιπόν, εδώ είναι η πρώτη επαφή με τη λίμνη. Μάλιστα. Το φράγμα εκεί κάτω. Κόσμος εδώ που περπατάει. Ωραία, για να δω παρακάτω που θα πάω. Λοιπόν, άρα η διαδρομή τώρα εδώ συνεχίζει δίπλα από τη λίμνη, η οποία είναι όντως γεμάτη πουλιά και έχω έτσι μια γραφική διαδρομή. Και εδώ κάτω βλέπω κάμπινγκ, μαζεμένα πουλιά εκεί. Όμορφα είναι, όμορφα. Για να δούμε.
Ωραία, εγώ συνεχίζω για το χωριό Κερκίνη και την καντίνα με το βουβαλίσιο μπέργκερ. Αυτή είναι η Κερκίνη λοιπόν. Εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε. Αυτή είναι η καντίνα. Αυτό είναι το μαγικό μέρος της λίμνης Κερκίνης. Και αυτή είναι η λίμνη στο μεγαλείο της. Λοιπόν, και έφτασε η ώρα. Αυτό είναι το μπέργκερ για το οποίο έκανα τα 500 χιλιόμετρα. Και όντως ήταν μπέργκερ αξίας 5 ευρώ. Αυτό σου απήγρωσα. Λοιπόν, καλή μας όρεξη. Το μπέργκερ είναι μαγικό. Συγκλονιστική γεύση. Χαλάει τα 500 χιλιόμετρα, χαλάει και τα 5 ευρώ. Το καλύτερο μπέργκερ που έχω φάει από καντίνα, δε. Γιατί η αλήθεια είναι ότι έχω φάει αρκετό βρώμικο στη ζωή μου. Τέλειο. Αποστολή εξετελέστη. 5 ευρώ βουβαλίσιο μπέργκερ μετά από 500 χιλιόμετρα ταξιδάκι.